Καλημέρα σε όλους τους φίλους. Σήμερα ο μήνας 21 Σάββατο. Εμείς εδώ είμαστε με ωραία θέα. Ορεινή ηλία. Έχουμε να δούμε μελίσια που είναι στα ρίκια. Το ρίκι σιγά σιγά τελειώνει εδώ. Έρξε μόνο μια βροχή τώρα πριν μερικές μέρες. Καλό έκανε, αλλά ήταν αργά πλέον για τα ρίκια. Τα ρίκια θέλανε περισσότερα νερά και λίγο πιο νωρίς. Τα μελισσάκια αυτά θα μείνουν ακόμα εδώ. Η εικόνα τους δεν είναι και η καλύτερη. Δηλαδή τα περισσότερα μελίσια είναι φτάρια, πολύ λίγα είναι δεκάρια και ακόμα λιγότερα είναι διόροφα. Θα μείνουν γιατί ο τόπος έχει κουμαριές. Να βάλουνε. Σε καλή κατάσταση είναι τα περισσότερα απογόνους. Ανοίξαμε τώρα εδώ μερικά, απλά επειδή έχει κόψει το ρίκι και είναι να ξεκινήσει τώρα σιγά σιγά η κουμαριά. Δεν μας αφήνουν και πολύ ήσυχους, τα μελίσια πέφτουν πάρα πολύ. Έχει ωραίες μέρες, οι επόμενες μέρες είναι πολύ καλές. Αύριο Κυριακή θα τριγύσουμε στον Κισό. Κάποια μελίσια που ο Κισός φέτος έκανε έκπληξη και πήγε σχετικά πολύ. Δηλαδή δούλευε ο Κισός για μέρες συνεχόμενα, όχι πάρα πολλά κιλά. Δεν έβαλε δηλαδή τίποτα τραγικό, αλλά όταν βλέπεις τα ζύγια να είναι συνήθως συν 400, συν 500, συν 600 και γενικότερα δεν έπεφτε, σημαίνει ότι εντάξει, κάτι έγινε. Καινούριο βιντεάκι λοιπόν αύριο από το κοπάδι που είναι εδώ στα 7-8 χιλιόμετρα πιο πάνω, στους Κισούς. Φιλιά πολλά.